Τερινά, τι κάνεις? Καλά. Πού έβλεπες τώρα? Είμαι στην Αριστοτέλους. Σ' αρέσει? Ναι, μ' αρέσει. Τι κάνεις? Κάτι βλέπω. Α, Άμα θα ταιριάζει. δοκιμάσω αυτό εδώ. Το σύξο. Σ' αρέσει? Ναι, Τι θα γεύση δοκιμάσουμε. είναι? Είναι με διάφορες γεύσεις. Ναι. Δεν πάω να το ανοίξω, παιδιά. Γιατί? Κάνετε ένα ωραίο θόρυβο. Ωραία. Κάνουμε και ειδικό καλαμάρι. Για να δοκιμάσουμε. Έχω δει πάρα πολλά στα TikTok και θα το δοκιμάσω κι εγώ. Γεια. Τέλειο, παιδιά. Τέλειο. Τέλειο. Δοκίμασε το εσύ. Γλυκό είναι, για να... Ωραίο. Επειδή έφαγα παγωτό πριν και τώρα τρώω ξανά κάτι σε γλυκό, μου φαίνεται περίεργη γεύση. Τέλεια όμως. Πρέπει να το πιω πριν το τέτοιο. Το άνοιξε και... Α, τώρα κατάλαβες ότι έβγαζα βίντεο έξυπνη, Ναι, ναι. Οκ. Bye, guys. Bye.